πες θα με βρεις. Για τους άλλους λυπώ. Τέτοια μάτια, τέτοια χείλια, στους ανέμους μην τα πας. Μην απέχεις τόσα μίλια από κείνο που αγαπάς. Αν σου φύγω θα κλαις, σ' αγαπώ θα λες, σ' αγαπώ θα μου λες και θα ματαιώνεσαι. Αν σε μένα θα ρεθείς, θα έχεις ό,τι πεις, θα έχεις ό,τι μου πεις και θα αποθεώνεσαι. Έτσι είστε εσείς Πελοποννήσοι. Βασίλισσα Ελισάβετ τον τίμησε με τον τίτλο του υπότη. Υπότης. Να ζήσουν τα σφακιά. Μια ερώτηση μόνο. Ο προδότης είναι μέσα το σώμα. Κρατάς τα πέτα ενός σέρ. Λέω να στεφανωθώ. Δικιά μας. Από το Περιστέρι. Όχι. Αύριο. Θα σε πάω να γνωρίσεις τη γιαγιά. Τι να σου λέω, Στεφάνη βλέπω. Ένα. Ό,τι σου πει ο εφτάψυχος, εσύ θα κάνεις το αντίθετο. Δεν με πιάνεις εμένα σε αυτά. Ε, πού θα πάει, θα σ' αντιπαθήσει η γριά. Είπε, θα βάλει τα δυνατά της. Της είπες να μην μπει με το δεξί. Φυσικά. Να πιει τη ρακή μόνο ρούφι. Κι αυτό. Να μην κάνει καμιά ζημιά. Πώς τίποτε. Πει ότι είναι από την Ήπειρο. Αυτό κι αν τη στόπα. Και να ντυθείς εμά. Και από πού είχε η λεγαμένη. Από το Περιστέρι. Τόσο μακριά. Τόσο. Και του είπα όχι του παιδιού. Αμάν η σκληράδα σου. Τώρα με τι μούτρα να του κάνω κουβέντα για ένα Πελοποννήσιο. Τι παντρευόμαστε, είσαι τρώει το μαύρο χώμα. Τι σου είπε. Θα προσπαθήσει λέει να κάνει μαλακίες. Δεν χρειάζεται να βάλει και τα δυνατά της. Λέω ότι γενικώς τα καταφέρνει. Εγώ με το δεξί, ε! Δεξιά είναι αυτή. Τι μου την κουβάλισες. Παρεξήγησε, γιαγιά. Τι είναι αυτό που βάλες. Αχ, είπα να βάλω το μαύρο που δείχνει πιο σοβαρό. Ωραίο το σπιτάκι σας. Παραδοσιακό στάιλ, ε. Αυτός είναι ο παππούς. Πολύ λεβέντης. Θιά, δεν μας φέρεις μια ρακή έτσι για το καλό. Ναι, για να το δω. Πήγαινε μέσα να τη βοηθήσεις. Να την έχεις από κοντά. Και άμα το πάρεις στραβά. Θα πήγαινε, σου λέω. Καταφέρει, τι λες. Εγώ δεν τη βλέπω. Τη χρουζεύεις. Να δεις που θα τη φέρει βόλτα τη γιαγιά. Να είμαι κι εγώ. Τι θέλεις εσύ στην κουζίνα. Είπα να έρθω να βάλω ένα χεράκι. Γιατί. Δεν μπορώ να τα καταφέρω μονάχη μου. Είχα μια θεία που τρέμανε τα χέρια της. Α, ναι. Λοιπόν, τα δικά μου δεν τρέμουνε. Σωστά, άσχετο. Εκείνη στην ηλικία σας είχε πεθάνει. Σου, κύριε φυλακή, το στόματί μου. Δεν πας μέσα να δεις τι γίνεται. Να πας εσύ. Είναι διαταγή. Διαταγή στη δουλειά. Όχι σε αναβόνες. Το όπλο της γιαγιάς το κρύψες. Στην κουζίνα το έχει. Σε αυτά είμαι τελείως άχρηστη. Το λέω ρωσα κιόλας και είναι και καινούριο.
Κοντό είναι. Ναι, αλλά καλό, ε. Φαίνεται το βρακί σου. Γαλλικό. 30 χιλιάρικα είναι να το κρυβείς. Λείπει μια ρακή. Α, εγώ δεν πίνω. Μία για το καλό θα την έπιες. Μήπως έχετε καμιά κόκαλα την αραιόσο. Χριστός και Απόσταλος, άντε. Δώσ' του μια να πάει κάτω. Σαν βενζίνη είναι. Στη δεύτερη θα στρώσεις. Σούπερ. Αμόλυβδη, μου σου πω. Έλα, άσπρο πάτο. Αργούνε. Καλό σημάδι. Να δεις που τα βρήκανε, πεθαρά και νύχη. Πηγαίνετε τώρα μέσα και πρόσεχε, γιατί είναι το καλό σερβίσιο. Τι λέτε καλέ τώρα, παιδιά, είμαστε... Κατσικάκι σήμερα γράφει ιστορία. Βιάρικο, βουνίσιο. Και έκλεψε Μέικο. Τι κλωτσάζει ο Κοσμά. Είσαι μικρή για να κρίνεις. Κοσμά θα μου φύγει πάντως, ε. Για να δω. Εντάξει. Δηλαδή, σαν να λέμε, εσείς αν δεν το κλέψετε, δεν το ευχαριστιόσαστε. Δεν το λέω για κακό. Εγώ, ας πούμε, κλέβω στα χαρτιά. Στην πυρίπα ειδικά. Είμαι μεγάλη πουτάνα. Έτσι πως είμαστε, δεν στρώνουμε μαζί με το φρούτο και ένα καρεδάκι. Το κρασί γιαγιά καταπληκτικό, ρε, θυμιώτικο. Α, ναι. Το κρασί διαμάντι. Βάλε λίγο ακόμα. Βρήκε το καλό. Το είδα το καλό. Και δεν θέλω να δω το καλύτερο. Κοσμά, να τρολουδήσω. Όχι! Όχι. Κοσμά, αν για το καλό όλων μας. Να πιει. Σε παρακαλώ, δώσ' μου. Δώσ' μου την μπουκάλα εδώ. Ρέβουλα. Ωραία φωνή. Φέρνει λίγο σαν ταλάρα, ε. Αλλά τα κάνει τα φαλτσάκια του. Γι' αυτό το λέω, ξάδερφε. Πρέπει να πιει. Και από πού είπαμε πως είσαι του λόγου σου? Από το Περιστέρι. Άσχημο μέρος. Γιατί η Κρήτη είναι καλύτερη. Και βέβαια είναι καλύτερη. Επειδή σε έχει τα σφακιά. Καλό. Εμένα όμως η καταγωγή μου είναι από την Ήπειρο. Στα Γιάννενα σφάζουν αρνιά, στο Χρυσό Κριάρια. Στα Σάλωνα. Εντάξει. Πράστιο είναι. Δυνατό τραγούδι όμως, ε. Κάτσε να δεις πώς αρχίζει. Στα Σαλώνα σφάζουν αρνιά. Αχ, Μαρία, παιδαγιώτισσα μου, ρε παιδαγιώτισσα. Γεια σου, ρε Γρίβα, ομορφό παιδό. Γεια σου, ξαδέλφη. Γεια σου, πια. Εγώ ήξερα τους υπηρώτες κοιμισμένους. Γεγονός. Στον ύπνο είμαστε λίγο εύκολοι. Είναι που δεν σκοτώνουμε, δεν κλέβουμε. Είμαστε λίγο πίσω σε αυτά. Αλλά πού θα πάει. Θα προκόψουμε κι εμείς. Τα χόρτα γιαγιά καταπληκτικά. Ραδίκια από τον ψιλωρίτη. Και αυτά κλεμμένα. Οικονομικά σας είδα το τραπέζι. Πάω να φέρω τα φρούτα. Θα ήθελα να βοηθήσω. Να λείπει το βύσσινο. Η πιατέλα είναι από το γάμο μου. Πώς ήμουνα. Καλούτσικε. Νομίζω πως με έχεις συμπαθήσει. Όπως τίποτε.
Ναι, αλλά δεν το δείχνει. Τη ζωή θα πω το μου χαρά. Και δεν ξέρω τι να την έκανε. Αυτά τουλάχιστον το αγοράσατε. Πες και εσύ από τους κεφαλογιάννηδες. Πάλι τράκα. Το νου σου στην πιατέλα, Γρίβα. Ο Γρίβας είναι εκεί, η Σιθιά. Ορίστε ρε Κοσμά, έφυγε πόντος. Πάλι την έκανες την... Πάλι έγινα. Σκάψει τη καρδιά. Ορίστε. Αχ, κύριε Ευαγγέλη μου, εσείς. Πήρα να δω τι γίνεται με την καινούρια νύφη που σου κουβαλήσανε. Αχ, πολύ παραπονιάρικο που τ' άλλα το τζιμπούνε. Σας χρωστά στη μοίρα σου που τ' άλλα δε χρωστούνε. Τι σου είπα, μωρέ! Ούτε οι Τούρκοι στο Αρκάδι δεν κάνανε τέτοια ζημιά. Βρε, are you talking to me? Εσύ δεν ήσουν από στο κέντρο που τρώγαμε, μου έλεγες σπάστα και έσπαγα, ξανασπάστα και ξανάσπαγα. Δεν το πιστεύω. Πες και εσύ, ρε Γρίβα. Μου το πες. Το ενθυμούμε. Η αλήθεια. Σε σκίζω. Στα πόσα. Τι να σας λέω, κύριε Ευαγγέλη μου. Συφορά και καταστροφή. Έτσι μου έρχεται να πάρω το όπλο του Μακαρίτη και να μπω μέσα. Ω, κύριε, φυλακή το στοματί μου. Όχι την ευχή μου. Βόλι φάρμα καιρό θα τις ρίξω. Αχ, Παναγία μου. Βγάλανε το ξυλούρι για να βάλουν τα άπρεπα. Σπα το ποτήρι σου δέκα κομμάτια. Όπα! Ανέβα, Γρίβα! Όχι, ακόμα! Ανέβα, Γρίβα! Ανέβα! Να σκάσουν οι οχτροί μας! Κοσμά! Ναι, γιαγιά! Του την εδώ θέλεις να στεφανωθείς? Ναι, αυτή είναι! Δουλειά σου, Γρίβα! Μίλα, μωρέ, αυτή είναι! Άντε, ρε Κοσμά, με το τσιγκέλι! Ναι, δηλαδή, συλλογίστηκα! Εσύ τον θέλεις. Yes, I do. Ξέρετε, θα πάρω το Λόρι σε λίγο. Τον θέλεις πολύ. Λέγε. Σαν τους κοχλιούς. Πεθαίνει. Ναι, πεθαίνω, όπως τα λέει ο Γρίβας. Γιατί αν δεν πεθάνω από μόνη μου, θα με πεθάνουν αλλιώς. Και λίγο κρασί, ρε παιδί. Ωστε κόκκο! Φέρ' το ρε Κοσμά και στεγνώσαμε. Δώστης. Κάνει ζημία. Σαν με τις έχει αφήσει και τίποτε σόρθιο. Καλό, σέφια. Μόνο εκεί να το βάζω. Λοιπόν, σήμωσε. Άντε, ψούλε. Αν δεν αφήσει το κουμπούρι, εγώ δεν πάω πουθενά. Και εσύ, Κοσμά. Για να σε δω. Παίρνω μπροστά να σε βλέπω. Ρε μπελάδες, τα καλά καθούμενα. Λοιπόν, Κοσμά μου και εσύ... Κέτ. Μερικοί με φωνάζουν και κοιτούλα, αλλά μου τη πάει. Παιδιά μου, να έχετε την ευχή μου. Σιγά, μωρή, θα το σπάσεις. Πάει. Η ώρα η καλή.
Δεν αντέχει τις χαρές. Δεν είναι σφακιανή. Μάλιστα. Ξεκινά. Μας έδωσε την ευχή της. Δεν τ' άντεξε. Τέλος, αν δεν ψηφίσουν κατάληψη, εγώ παρετούμε. Θα πάνε στο διάολο. Δεν καταλαβαίνεις τι πάμε να πάθουμε. Καταλαβαίνεις ότι δεν έχει σήμα. Θα μας πάρουν την πλειοψηφία οι εκνήτες. Το κερατό μου, τα βουνά. Το πιστεύω, έχεις γίνει πια τελείως τζαζ. Όπα, όπα, όπα. Εδώ έχει σήμα. Εγώ θα δώσω το σήμα και θα γίνει της Πόπης. Τι Πόπη, ρε. Με την Κέτη προσπαθώ να μιλήσω. Πες της να έρθει συνέλευση να ψηφίσει. Ποια συνέλευση. Το κορίτσι το τραβάνε για αραβόνα. Ξέρεις τι ζόρι τραβάει. Θα μας πάρουν την πλειοψηφία. Ρε, θα μπει μέσα και θα τα κάνει λαμπόγιαλο. Μαζί το οργανώσαμε το σχέδιο. Τούρμπο θα γίνει γριά. Και εσύ τι ζόρι τραβάς. Εγώ δεν τραβάω κανένα ζόρι. Τον εφτάπισκο σκέφτομαι. Θα αντέξει το όχι της γριάς. Θα του πέσει βαρύ. Ρε, ξέρεις τι σημαίνει για έναν άντρα να χάνει την Κέτη. Σημαίνει... Ξέρω, τα είπαμε. Αλλά εσύ είσαι τυχερός. Την έχεις δεμένη. Αυτό είναι γεγονός. Αλλά ο εφτάψυχος... Τι, φοβάσαι το σύνδρομο στέρησης. Φοβάμαι το όπλο του. Κόρη Ξάνθη, το γυρί της προσμένη, βράδυ πρωί, για ένα Σάββατο βράδυ, μάτια μου, να σε χαρώ, να με μες στο σπιτάκι μου και μια ρακίνα πιω. Μια μητρόπα τρεμένη, κόρη Ξάνθη. Να σε φιλήσω, κουνελάκι. Βέβαια, τέτοια χαρά, μην την αφήσεις με να πάει χαμένη. Έσκυσες. Μωρέ, του δώσα και κατάλαβε. Ζημιά, γυναίκα, θα πάρεις άνευνα. Σε είδαμε και σένα, προσπαθούσε να σκαρβαλώσεις το τραπέζι. Εγώ από αυτή. Που κατάλαβα πως με έφτιαξε. Ρε, γίνανε τέτοια πράγματα. Δεν άφησες τίποτα όρθιο. Μην το λες. Τα κάδρα όλα στη θέση τους. Εκείνο το μπαζάκι αριστερά βγαίνοντας, άθικτο, έτσι. Τέτοια καταστροφή. Απορώ πως την κατάφερες, παιδιά. Πάντως, δεν έκανες τίποτα από ό,τι συμφωνήσαμε. Με αδικείς, Κοσμά. Mm. Και με το δεξί μπήκα. Ποιο? Τώρα αν φάλτσα ροξυλούρισε, εγώ φταίω. Ρε, τέτοια έλεγε. Τι σου βρήκε, μωρέ, η διά και έδωσε την ευκή της. Θα βάλω μπροστά για τους αραβώνες. Ναι, μην το καθυστερείς, Κοσμά μου. Και αλλάξει γνώμη, γιαγιά, ε. Έχεις αγωνία. Πεθαίνω. Μη φοβάσαι. Η γριά είναι βράχος. Δεν αλλάζει γνώμη με τίποτα. Καλά που μου το είπες για να μπει η καρδιά μου στη θέση της. Δεν μου λες, μωρέ Μανούς, εσύ πώς είναι κρεματιζούμενος. Τι της βρήκε η θιά η Φωτεινή και είπε το ναι. Είσαι σαφής. Χρυσό μου. Να ζήσετε σαν τα ψηλά. Thanks. Αρκαδικά βουνά. Τρέχοντα, ναι. Καλά, εγώ δεν το είδα στα χαρτιά. Τίποτα δεν σου ξεφεύγει. Ήταν η ώρα σου να αποκατασταθείς. Μας βρίσκουνε, μας παραμυθιάζουνε, μας τραβάνε σαν τσίχλες και μετά αυτού. Τους ξέρω τους άντρες, Χρυσό. Μα έχεις κάνει κι εσύ ένα διάστημα, ε. Δεν με μολυμοποίησα. Αν δεν έχεις μέσο. Δεν πάμε για πρόβα. Δεν έχω κεφιά. Αχ, κακόμοιρο, σε λύγησαν και σένα οι ευθύνες. Πάντως την ευχή της Φωτεινής την έχεις στο τσεπάκι. Σου έδωσε την ευχή της. Ναι, ρε, Αντρέα μου την έδωσε. Πού τη? Στο τσεπάκι. Άλλαξα τώρα και δεν. Δηλαδή το έπαιξες κότα. Γιατί, με πρόδωσες. Όχι, ρε, Αντρέα, όχι, όχι, όχι. Εγώ μπήκα μέσα και τα έκανα όλα μπάχαλο. Μπήκα με το δεξί. Ψήφισα δεξιά, έβγαλα φάλτσο το ξυλούρι, έσπασα όλα τα πιάτα. Ναι, ρε. Μόνο δύο καδράκια μου γλιτώσανε. Να, να. Και ο εφτάψυχος τι έκανε? Κοίταζε. Μέχρι και το γρίβα πήγα να ανεβάσω πάνω στο τραπέζι. Θα τον κρατούσε το τραπέζι? Τα φτιάχνουν γερά. Α.
Και η γριά? Μου έδωσε την ευγή της. Πώς? Γιατί? Δεν ξέρω, απορώ κι εγώ. Απορώ με την ομορφιά μου, με τη φωνή που μου χάρισε ο Θεός. Ίσως κι εγώ να μην έχω εκτιμήσει σωστά τα προσόντα μου. Μπα, κάτι άλλο τρέχει εδώ. Τι άλλο τρέχει, ρε Αντρέα? Σου λέω, έβαλα τα δυνατά μου. Έγινα κολόπεδο μέχρι εκεί που δεν παίρνει. Έγινε κολόπεδο μέχρι εκεί που δεν παίρνει. Και τώρα τι κάνουμε, Κέτι? Περίμενα να ακούσω τι καινούργια ιδέα έχεις. Λοιπόν. Λοιπόν. Άκου. Θα το πιάσω. Και αφού το πιάσω, θα το κάνω και... Όχι, πόνεσες. Το δαχτυλίδι της γιαγιάς μου το φοράς, ε. Πάντα. Να το βγάλεις. Δεν θέλω να το φοράς όταν είσαι μαζί του. Να το φορώ για να ξέρεις ότι είναι δικιά σου. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό που έγινε σήμερα δεν μπορώ. Ούτε κι εγώ. Και να σου πω και κάτι. Τη λυπήθηκα την κυρία Φωτεινή. Μόνο ότι έχει γκόμενο δεν της είπα. Γιατί? Χαζομάρα, ε. Και όλα αυτά για το χατήρι σας. Για το δεσμό μας, Φώτο μου. Κάθε που τη φέρνω στο νου μου, παίρνω το πράσινο χαπάκι. Τέτοια σύγχυση. Τι σου έκανε? Ήρθε φωτιά, καταστροφή, ραγίσανε οι τείχοι. Τέτοιο αναπάντηχο κακό ποτέ να μη σου τύχει. Καλέ, έπηκε στο σπίτι με το δεξί. Κακή αρχή. Είναι από την Ήπειρο. Αυτό το είπαμε. Αλλά δεν ζήτησε συγγνώμη. Θρασίτης. Μου σπάσε τα καλά τα πιάτα. Μη στεναχωριέσαι, Φώτο μου. Θα σου πάρω πορσελάνες βοημίας. Ακόμα και τον Ξυλούρια κακολόγησε. Δεν θα ξέρει, φαίνεται, από τραγούδι. Και το χειρότερο. Είναι και τραγουδίστρια. Καλύτερη από την Κλειώδεν Άρδου. Από κοντή γυναίκα τη φωνή περιμένεις. Και μετά ανέβηκε πάνω στο τραπέζι και σιώτανε. Όπα. Με μια φουστίτσα τόση δανά. Τόση δα. Ενδιαφέρον, πολύ ενδιαφέρον. Μέχρι που, με το συμπάθιο δηλαδή, φάνηκε και το βρακί της. Χρώματος. Τώρα πρέπει να τη δεχτούμε για νύφη μέσα στο σπίτι. Δεν έπρεπε να της δώσω την ευχή μου. Εσείς με παρασύρατε. Άσε, Φώτο. Να φεύγουν οι νεότεροι. Να παίρνουμε κι εμείς σειρά. Ποιος να μου το έλεγε, ότι ποιος να μου το έλεγε. Εμένα. Τι εσένα? Πότε με βλέπεις να έρχομαι από το σπίτι? Μοιάζεσαι. Όταν θέλω κάτι με πάθος, γίνομαι ασυγκράτητος. Ντροπείς πράγματα. Άσε να στεφανωθεί πρώτα ο Κοσμάς και μετά βλέπουμε. Και το όνομα αυτής? Κέτι. Κέτι. Ναι, Κέτι. Και τραγουδίστρια. Ναι. Με τις πόρτες τα βάλαμε τώρα. Άσε, παππού, γιατί είμαι πολύ φορτωμένος. Κι εγώ πολύ κεφάτος. Δεν σε θυμάμαι και ποτέ λυπημένο. Πολλάκι. Μια φορά όταν έσπασε το μέτωπο και μπήκαν οι Γερμανοί. Και άλλη μία όταν χάσαμε τη γιαγιά σου. Τόσο συχνά, ε? Μπορεί να μου ξεφεύγει και καμία. Παππού, τελειώσανε τα ψέματα. Παντρεύουνε την Κέτη. Κοίτα σύμπτωση. Και μια Κέτη γνωστή μου λογοδόθηκε. Δεν μιλάμε για οποιαδήποτε Κέτη. Μιλάμε για τραγουδίστρια με φωνή. Και αυτή που σου λέω εγώ τραγουδίστρια είναι. Αλλά από φωνή κλάφτα χαράλαμπε. Ναι, για άλλη λέμε. Η δικιά μου είναι αστέρι. Ξωτικό. Σαν τη Γκλόντια Φίσερ, να πούμε. Όχι, καλύτερη.
αποπνέει μια ζεστασιά. Μια. Αυτή που λέω εγώ είναι κοντή και κολοπετσωμένη. Τέλος πάντων, αυτό το κορίτσι θα παντρευτεί τον Εφτάψυχο. Αυτή που λέω εγώ παντρεύεται ένα Κοσμά. Κρητικό. Σφακιανό. Αν έχεις τα χάπια σου πρόχειρα. Γιατί ρε. Όχι, πάρ' τα πρώτα. Ο Εφτάψυχος. Πώς λέγεται. Πώς λέγεται. Κοσμάς. Και έχει και μία γιαγιά. Αυτή κάνει κουμάντου. Η κυρά Φωτεινή. Πώς το ξέρεις εσύ. Είπα εγώ Φωτεινή. Ναι παππού, το είπες, το άκουσα καθαρά. Λοιπόν, λέγε μου για το σπάρω το κινητό, έτσι. Κάτσε καλά, γιατί εγώ δεν σηκώνω εκβιασμούς. Την ξέρω καλά αυτή την κυρία. Τι γιαγιά του Εφτάψυχου. Αυτή. Τραβολογέσαι με την πεθερά της και της. Μάζευε τα λόγια σου, συνδεόμεθα. Τι φωνές είναι αυτές. Φώναξες εσύ. Η τηλεόραση θα ήταν. Η τηλεόραση ήταν. Αυτός εδώ σου μοιάζει, αλλά είσαι πολύ χειρότερος. Πρόσεξε πώς μου μιλάς. Ακούς γιατί, α. Ναι. Κύριε Βαγγέλη μου, εσείς. Φωτό. Αντρέα, τι έπαθες, ρε. Δώσε το κινητό μου. Και εσύ το δικό μου. Χέρι με χέρι. Ναι. Έλα ρε παιδί μου, πού είσαι. Στο δρόμο. Βλέπω να περνάνε ζευγαράκια δίπλα μου και ζηλεύω. Πήρα να σου πω ότι μου λείπεις. Εδώ είμαι εγώ σου παιδί μου, πατέρα μου, χωράει να πω. Εδώ συμμαζεύω και είπα να μιλήσουμε λίγο για να ξαποστάσω. Είναι αλήθεια ότι έχουμε χαθεί κάπως από το πρωί. Εμείς Φωτό δεν χανόμαστε. Κλείνω τα μάτια μου και σε βλέπω ολοζώντανη μπροστά μου και μερακλώνω. Θα έρθεις εσύ στο μαγαζί σήμερα. Πατέρα, πρέπει να πας στο Τέβε σήμερα, το ξέχασες. Θα πάω, πήγαινε τώρα. Άντε. Άντε, γεια. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί θέλει να παντρέψει τον Εφτάψυχο με την Κέτη. Κάτι θα τις βρήκε. Τι να τις βρήκε ρε παππού. Εδώ μπήκε μέσα στο σπίτι και τα έκανε μπάχαλο. Έχουμε το σκοπό μας. Εσύ τις βάζεις λόγια. Όσο να είναι, την επηρεάζω. Ρε παππού, με καίες. Σπουδαία κυρία. Εδώ χάνω το κορίτσι μου και εσύ μου. Και μαγείρισα. Ξέρεις τι ωραία που μαγειρεύει. Δεν θέλεις να καταλάβεις τι σημαίνει και τι για μένα, ε. Μου στείλε προχτές ένα χαλβά στο τάπερ. Μούρλια. Εδώ μιλάμε για τη ζωή μου και εσύ μου λες για το χαλβά. Σιμιγδαλένιο, δεν έχεις ιδέα. Θέλεις ένα κομμάτι. Δεν είναι ανθρώπινη φωνή, είναι φωνή απαϊδόνη. Ανθούν τα ρόδα του βουνού. Του βουνού. Γιατί δεν το βουλώνει. Ε? Τι κόλλησες μωρά. Όχι. Συλλογίζομαι μήπως μετά τα Στέφανα την αφήσω στο τραγούδι. Μην το βιάζεις ξάδελφε, σκέψου το ακόμα λίγο. Είπε το ναι, κύριε Φωτεινή, το βήμα μου ξανοίγω. Δεν είναι κόρη μπιστική, είναι από άλλα μέρη. Όσα γνωρίζει ο κύρις της, ο γείτονας δεν ξέρει.
για ρώτα τον Μπαρμπέρι. Ένα ψέμα πες μου, ένα ψέμα για να κοιμηθώ, για να σε έχω όλα, πως τ' αντέχω θα προσπίθω. Ό,τι πρέπει θα ναι, ό,τι πρέπει να μην πληγωθώ. Ένα ψέμα πες μου, ένα ψέμα για να κοιμηθώ. Τι σκέφτεσαι? Εγώ τι, γιατί? Πώς ήρθε αυτό? Όχι, γιατί κάθομαι και λέω. Όχι, να μην λες τίποτα, Μάνουσο, τίποτα! Καλά ρε, μην τρελαίνεσαι. Ούτε για μένα μ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει και... Ναι, αλλά να μείνει μεταξύ μας. Μην κυκλοφορήσει. Εντάξει. Εντολές επινείς τον πόνο. Είσαι εδώ, είσαι κι αλλού. Και αυτό σου το χρέω. Σε θαμπώνει, ζαλίζει. Ό,τι ψεύτικο γυαλίζει. Έχει σκύλο. Καλή, ε! Η καλύτερη. Με δουλεύεις, ε? Σε χάνω και κοντεύω να τρελαθώ. Δεν έχεις και άδικο. Έχω κάτι, Ρουφιάνα. Ακούω τον άλλο που ετοιμάζεται για τους αραβώνες και γίνομαι θηρίο. Μπα, έτσι είναι τα θηρία. Πού να δεις για τους γάμους τι ετοιμάζει. Δεν θα το επιτρέψω εγώ αυτό. Παίζεις με την οργή μου. Με κόβεις το αίμα. Και όταν εγώ θυμώνω... Δώσαμε. Με ειρωνεύεσαι και από πάνω. Εγώ δεν το σκότωσα. Παραλίγο. Μαζί δεν προσπαθήσαμε να φύγουμε. Και δεν φτάσαμε ούτε στη Μαλακάσα. Δεν προσπαθήσαμε μαζί να το παντρέψουμε. Αλλά μας γκαστρώθηκε η Ασημούλα. Βλέπεις λοιπόν ότι δεν μας βγαίνει. Ναι, αλλά εγώ είμαι εδώ και σε θέλω. Και αν θες να ξέρεις, εγώ δεν έχω ρίξει ακόμα τη ζαριά μου. Μας φλόμωσες το ασώδιο. Το εντύπωμα. Τώρα θα το φέρω εξάρες. Το σύριαλ αυτό δεν θα τελειώσει αν δεν σε κερδίσω. 34 επεισόδια, είναι, προλαβαίνεις. Θα πάρω παράταση. Θα μιλήσω στον Αντένα. Κάνω όρεξη. Θα πιάσω τον Κυριακού. Θα τα βάλουμε τον εφτάψυχο. Δεν το βλέπω. Σ' αγαπώ. Γιατί. Εμένα ρωτάς. Πού χάθηκε το κουνελάκι? Πήγαινε να δεις που ξεχάστηκε. Και θα αφήσω στη μέση τη δουλειά. Βάλε ακόμα μια μωρέ. Πήγαινε ρε, πρέπει να φύγω. Μανούσο, πάρε τηλέφωνο μου, φέρω το αυτοκίνητο.
αγαπώ, σ' αγαπώ. Εγώ πιο πολύ. Φίλα Σταυρό. Ναι. Άκουσες αρετούσα μου τα θλιβερά ματάτα. Ο κύρις σου με ξόρισε τη ξενιτιά στη στράτα. Γεια σου, ρε. Άντε, μωρέ, ακούγεται μέχρι έξω. Ακούγεται. Ακούγεται. Μαζέψου. Πιο άλλη μια τσικουδιά για θα κλατάρω. Άστα. Αυτή δεν είναι καλή, είναι ρωμένη. Ναι, είναι μπόμπα. Όσα είδανε τα μάτια μου και όσα τα πουν τα χείλη, γινήκανε στο κύζωμα. Το είδαν κι άλλοι χείλη. Ναι, ναι. Αχ, μωρέ Μανούσο, να σου πω τι είδα. Κάτσε ρε, κάτσε. Πιες άλλη μία τσικουδιά, να στανιάρεις και έπειτα μου τα λες. Μωρέ, μα το Χριστό, δεν ήμουν πιωμένος. Ό,τι και να μου πεις, έχεις το λόγο μου. Εγώ θα σε πιστέψω. Μα έτσι δά, μωρέ, μπροστά μου. Έτσι άπλωνε το χέρι μου, τσάρπαζα. Και γιατί δεν τα άπλωσες. Ήτανε μακριά. Όχι, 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 την είδα με το... Αυτό. Στο γιο του ήταν κιόλας. Τους είδες κι εσύ. Μα τον Αντρέα. Ναι, μωρό, πώς τα λες. Έτσι, είπα ακριβώς. Τους είδες. Όχι. Γρήβα, πήγαινε σε κανένα γιατρό, να σου δώσει κανένα χάπι. Μπας και συνέλθεις. Εσείς, μωρέ, αφού τους είδατε, γιατί δεν μιλάτε. Μήπως τους κάνετε πλάτες.
Δεν απαντάτε. Μην απαντάτε. Έμα. Στρώνω κρεβάτι για δυο, για δυο. Να δεις πάλι μαεστράλη, να κοιμηθούμε αγκαλιά. Πως αγαπείς. Ρωσάκι, να σου πω. Χρήμας. Βάλε κάτι πάνω σου. Μια πετσέτα, μια κουβέρτα, κάτι. Βάλε γιατί παθαίνει η καρδιά μου. Σε βλέπω και ξεράθει και το στόμα μου. Τι να μου πεις. Έχω καλά νέα να σου πω. Μα και κακά. Καλά νέα. Τιτιά, έδωσε την ευχή της. Ο ξάδελφός μου θα στεφανωθεί την ξενομέριτσα. Τα μαλλιά σου όχι καλά. Έλα. Το μαλλί πυκνό σαν τα θαμνά του ψιλορίτη. Έχω να το καφιέμαι. Δεν έχει βγάλει φαλακρό το σώμα μας. Σκληρά, πολύ σκληρά. Είναι σαν και εμένα. Κατά τον αγά και το πεσκέζι. Κακά νέα. Το κακά νέα είναι ότι ο πτάψυχος παίρνει αυτή την αχαμή την Κέτη. Γαμός. Ναι. Και μόλις περάσουν τα στέφανα, θα έρθει και η δικιά μας σειρά. Τι κάνεις εκεί, μωρέ, μελούζεις. Φτιάχνω μαλλιά σου. Τζέλ. Ω, τζέλ σε τζέλ. Άφησε τα τώρα, άφησε τα. Λίγο να γίνεις όμορφος. Όμορφος, ε. Λες ότι εγώ μπορώ να γίνω όμορφος. Περιβάς όμορφος. Βελούδο μου. Τρυφερούλα μου. Νομίζω ότι είσαι καλύτερη, ρε. Εγώ αγόρι μου με φίρμα. Μ' αναγνωρίζει ο κόσμος, με σταματάνε για αυτόγραφα. Πρέπει να κρυφτώ, εσύ γιατί? Γιατί εγώ κυκλοφορώ με μια ψωνάρα. Να μπαίναμε σε ένα πλοίο, να πηγαίναμε στην Αμοργό. Εγώ θα κατεβώ στην Μύκονο, εσύ συνέχισε. Ναι, εσύ εκεί, με τις ψωνάρες. Πάντως, έχεις ένα κόμπλεξ με την ανώτερη κοινωνία, ε. Κάτι παθαίνεις. Ποιο κόμπλεξ, ρε Κετούλα. Εσύ δεν είχες βγει έξω από την πλατεία στο Περιστέρι. Το σώμα μου, Αντρέα. Το πνεύμα μου όμως ταξίδευε μακριά. Mm-hmm. Πολύ μακριά. Και ακόμα εκείνο. Κάτι θες να πεις τώρα εσύ με αυτό, αλλά... Ορίστε, θα χάναμε το πλοίο με την κρίνια σου. I love you. So do I. You're the most perfect girl in the universe. You are... No, you're the most perfect girl in all over the world. You're number one. You're gorgeous. You're a goddess. You are everything to me. Τώρα αυτό είναι καλό. Μια γυναίκα σε πάει με δυο κόλπα.